Λοιπόν, κάναμε πάρα πολλά πειράματα, τα οποία σχεδόν όλα αποτυχημένα. Κάναμε όμως ένα μεγάλο πετυχημένο. Ποιο ήταν αυτό? Ακριβώς άμα γυρίσετε πίσω σας, εκεί πέρα που είσαστε, έτσι, στη γραμμή ακριβώς εκεί, σταμάταγε ο βράχος. Έτσι, τη δεύτερη χρονιά. Γιατί την πρώτη χρονιά υπήρχε λίγος βράχος και το φάγαμε με τα πόδια μας εμείς και αγελάδες. Το βράχο αυτόν εκεί πέρα όλο, καθώς και όσο κατηφορίζει κάθετα από εκεί, το δημιουργήσαμε εμείς. Μέσα από ένα πείραμα που κάναμε σχεδόν τελείως τυχαία. Ποιο ήταν αυτό? Το αυλάκι αυτό εδώ, το νερό, κύλαγε κάπου εδώ πέρα. Οπότε το νερό έτσι και υπερχείλιζε, έβγαινε σε αυτή εδώ πέρα την περιοχή και δημιουργούσε βράχο εδώ. Εμείς αυτό που κάναμε ήταν ότι με αυτές εδώ πέρα τις πέτρες, ακριβώς με αυτές τις πέτρες, φράξαμε αυτό εδώ πέρα το ριάκι και δημιουργήσαμε ένα άλλο, ακριβώς φαίνεται. Ακριβώς εδώ πέρα. Οπότε η υπερχείλιση έφερνε προς τα εδώ. Βέβαια, δεν το αφήσανε το ριάκι όπως ήταν, αρκετοί έτσι το μπαζώσανε πάλι, κάνανε διάφορα, αλλά μέσα σε 2 εβδομάδες πρόλαβε και δημιούργησε αυτό εδώ πέρα το κομμάτι που βλέπετε εδώ. Αυτό εδώ πέρα είναι περίπου 200 τετραγωνικά. 2 εβδομάδες, Δημήτρη, είπες 2 εβδομάδες. Σε 2 εβδομάδες δημιούργησε 200 τετραγωνικά μέτρα με πάχος 5 πόντους. Είναι εντυπωσιακό το φαινόμενο. Δεν έχει ξανασυμβεί. Δεν έχει μετρηθεί τέτοια. Πόσοι το ξέρουν αυτό στην Ελλάδα, το μέρος αυτό? Αν εξαιρέσουμε από τους ντόπιους πρόμαχοι. Επιστήμονες εξειδικευμένοι έχουν έρθει οι 3. Μάλιστα. Ένας λογίζομαι και εγώ ενδεχομένως πλέον. Έτσι. Ο Γιώργος Ραζαρίδης, παλαιοντολόγος, γεωλόγος, πηλαιολόγος και η Κορίνα Πιπερά, η οποία είναι εδαφολόγος. Θα έπρεπε να έρχονται κι άλλο, να το μελετούν το φαινόμενο. Δεν ξέρω, δεν είμαι ειδικός για να το πω, αλλά μάλλον ναι. Αυτά.